Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Minecraft και είναι σε αυτό που είχαμε κάνει στο σπίτι και θα κάνω πάρτι, δεύτερο πάρτι. Εδώ, πριν τι είναι αυτό? Ναι, το θέλω. Όχι, δεν το θέλω, το θέλω. Και σήμερα θα το συνεχίσουμε. Τώρα πρέπει να φυτέψουμε αυτό. Θα πέσω. Θα τα φυτέψω. Γιατί κολλάει. Όχι, πρέπει να μαζέψω ξύλο τώρα. Θα μαζέψω λίγο ξύλο εγώ τώρα. Όχι, θα πάρω verstack. Verstack, where are you? How are you? Θα βάζουμε το φαγητό στο verstack. Να εδώ. Α, τι verstack λέω, πώς είναι. Chest. Να το. Εδώ. Για να το εξαφανίσουμε το chest. Όχι. Ο πιο εύκολος... όχι, άσε, θα τα κρατήσω. Σκεφτόμουν τώρα να το πέταγα στη λάβα. Για να μην φαίνεται. Και εδώ βάζουμε τα φαγητά μας. Μεγαλώνει αυτό. Πάμε να πάρουμε τις πανοπλίες μας. Πρώτα αυτό. Έχω σούπερ πράγματα. Περίμενε. Είναι πιο ωραία έτσι. Όχι. Να το έκανα. Γιατί κρατάω shift. Εδώ. Το έκανα τη φάρτα μου. Ωραίο. Σήκω πάνω. Θα δούμε γιατί δεν έχει κανένα σκέλετον εδώ να πολεμήσω, γιατί βαριέμαι να κάθομαι εδώ. Τι να κάνω. Ναι, λογικά τι να κάνω τώρα, να παίζω έτσι τσάπα. Θα φτιάξω σπίτι. Ξέχασα το φτιάρι μου. Θα μεγαλώσω πρώτα την πλατφόρμα. Και μετά. Τι έκανα εδώ μόλις τώρα. Έβαλα περιπέτεια. Θα μεγαλώσω την πλατφόρμα μου. Για να μην βαριέστε. Πολλά. Από 2 blocks είναι. Μπλα. Σταματάει η λάβα. Πέφτει πιο κάτω. Τι κάνω. Καλά που βρίσκεται και το block. Είναι να το κάνουμε μπάργκερ. Σπίτι από λάβα. Μπάργκερ. Είναι καλή ιδέα. Θα πάρω μπάργκερ. Να κάνω σπίτι από λάβα. Να μην βαριέσαι. Να ξέρετε μετά να το σπίτι από λάβα. Το πάρτι 2 θα είναι βαρετό τώρα, το ξέρω. Βέβαια αρχίσει να δείτε όλα τα βίντεο και δεν θα κάνετε. Φύγε, δεν θέλω να βελτιώσω.
Τι έγινε με τη λάβα? Λακιά έκανα. Οκ, πέσε κάτω, δεν με νοιάζει. Το μεγάλος αυτό, το μεγάλος αυτό. Να ξανακάνω λάβα. Να σε αυτό, ξανακάνω. Βαριέμαι τη στιγμή τώρα. Που είναι λάβα. Ναι, εδώ πρέπει. Λάβα δεν είναι. Πάω. Άντε γιατί πέτυχα, είμαι προ. Να το βάλουμε και εδώ να καεί. Καεί. Αυτό. Να το ακουμπήσει. Πρέπει να το ακουμπήσει. Έχω κάνει μια τρύπα. Ευχαριστείτε πολύ να βάλω λάβα στο σπίτι μου και τα λάβα. Ο κοτούλες. Τι τρύπα ήταν αυτή που είδα. Μπλε, τώρα πρέπει να καεί. Μπλε, να το βάζουμε. Φου. Εδώ βολτά το βέλος. Τι σπίτι να φτιάξουμε. Τι σπίτι. Σκέφτομαι. Ωραίο σκηνό έχω. Περίμενε. Ναι, ωραίο είναι. Φοράει γυαλιά, δεν νομίζω. Οκ, θα είναι... σκέφτηκα. Θα είναι σπιτόβεντρο. Από αυτό το ξύλο. Και από αυτό. Εντάξει, θα είναι και τόσο. Καίγεται με το ξύλο. Οκ, πρέπει να μεγαλώσουμε την πλατφόρμα ή να σπάσουμε τη φάρμα. Εννοείται θα μεγαλώσω την πλατφόρμα γιατί δεν είμαι και τρελός να σπάσω τη φάρμα μου. Κοίτα, φεύγει ξανά η λάβα. Και μένει αυτό. Ναι, να φύγει η λάβα. Φύγει η λάβα, πήγαινε κάτω. Ναι, έτσι, μπράβο λάβα. Τόσο ψηλό θα είναι. Κάνουμε τη σκάλα για να μπαίνεις. Αν θέλετε χτίστε το και εσείς. Να το κάνω με 4. Τόσο. Πω καλά. Θα βάλουμε κανονικό ξύλο.
Ναι, αλλά στο κρεβάτι δεν πρέπει να βάλετε τέτοιο. Φύλλα, επειδή αλλιώς δεν μπορεί να κοιμηθείς. Εγώ πρέπει να στρέφει. Έτσι ανεβαίνεις. Στρίβεις. Να στρίβεις έτσι. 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 Ανεβαίνεις, ανεβαίνεις, ανεβαίνεις και ανεβαίνεις. Οκ. Δεν μου αρέσει το φύλλο. Δεν θέλω, μη μου έρχεστε βλακίες τώρα. Πού πήγα. Είναι όλο τις... Αυτό είναι μικρόφωνο το. Και να... Θα γεμίσουμε από μέσα. Εντάξει, δεν έγινε τίποτα. Έτσι. Φύγετε από εκεί. Να κοιμηθώ από το τίνι. Δεν είναι το θέμα ότι δεν μπορώ να κάνω μέρα. Μπορώ να κάνω μέρα, να κάνω τα μαγικά μου. Αλλά δεν θέλω. Επειδή είναι το challenge. Όσο πιο πολύ αντέχω χωρίς να κάνω μαγικά και να με πέσω. Δεν είναι να μην πέσεις. Το challenge είναι... τι challenge? Α, το challenge είναι να μην πετάω. Εγώ πετάω τώρα. Γιατί δεν έχω πέσει το σπίτι μου. Εσείς δεν αρέσει να βρεθείτε την άλλη. Να μπαίνα και με έναν άλλο τώρα να με βοήθησε. Θα κάνει πατήκωση. Να θα κάνει πατήκωση γιατί δεν έχει. Εγώ παραλίγο να πέσω. Το προηγούμενο επεισόδιο στο πάρτι 1. Φύγε. Θέλει να πεθάνει. Έλα. Ποιος θέλει να πεθάνει, εσύ? Και θα είναι μυστικό μου. Εκεί θα βάλω το chest μου, ναι, εκεί, άλλο εδώ τώρα. Τέσσερα ψυχή.
όταν τελειώσω το σπίτι, θα τα κάνω και αυτό μέσα, εννοείται. Όταν τελειώσω το σπίτι, θα τελειώσω το βίντεο. Φύγε. Ο νεοθήμος του. Οκ. Τόσο είναι ψηλό το σπίτι. Οπ, τελειώσαμε. Τι φυλακό τώρα. Οκ, θα βγάλουμε λίγο το δέλος μου. Το τόξο μου. Το τόξο μου. Πάμε εδώ. Μπαπ, σιβερίνια πόρτα. Πάμε κάτω. No. Έτσι. Καλά είπε. Κάνουμε ένα έτσι. Ένα έτσι. Θα το μεγαλώσουμε ένα πιο πολύ. Σήκω πάνω. Έτσι. Τι κάνω? Τι να βάλω τώρα για να ανοίγει? Θα βάλω level. Πού είναι? Να το level. Αυτό μοχλός. Μα κοιτάξτε, σας είπα, δεν πρέπει να ανοίγει αλλιώς. Να, έτσι. Τι έσπασα? Έτσι. Τι πετάς? Έτσι. Έτσι. Όχι. Μπες. Βαριέμαι να το κάνω αυτό μέσα. Ανοίξουμε εδώ, οκ, θέλω να το κτίσω άλλο. Θα κάνουμε part 3. Περίμενε. Εδώ. Εδώ, Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο σήμερα. Άμα σας άρεσε, βάλτε like, κάντε και μια εγγραφή και θα κάνουμε και part 2. Και γεια!